μάτς. Σήμερα παίζει το ΑΠΟΕΛ του Σκιούρου και μια ξένη ομάδα, η Τουρκία. Ναι, Του τέλεια. Σκιούρου. Αχα, ωραία. Άρα και να το δω το μάτς. Πήγαινε. Bye. Γεια. Έχουμε ιδέα. Έλα ρε, πάρτο, όχι, μη σου ρε πιάνει. Είστε παιδιά. Λοιπόν, θα πάω στο Βάλτο και θα του πω ότι έχει ένα ζόμπι εκεί στη φυλακή. Έχει φυλακή. Ναι, έχει φυλακή. Και θα του πω ότι έχει ένα ζόμπι και εκεί θα τον φυλακίσω μέσα στη φυλακή. Πεινάω. Μα πού είναι? Πάω να εφαρμόσω το σχέδιο μου. Πάω να το βρω. Ενοχλείς με στην ώρα του μάτς. Δεν πειράζει. Λοιπόν, έχει ένα ζόμπι που το φοβάμαι πάρα πολύ. Πιο σημαντικό το μάτς. Δεν πειράζει, το βρήκα στο YouTube να το δεις. Έλα, πάμε. Δα! Από πού είναι? Μου έπαιζε τα πράγματα μου. Ικανοποιείς πώς? Κατά λάθος δεν τα κουμπώσα καλά. Έλα. Λοιπόν, μπες μέσα και είναι μέσα. Πού είναι, ζόμπι! Πού είναι, πού είναι! Σε κλείσα. Θα σε κάνω πιφτάκι με τα Θα σου πω χέρια. γιατί. Γιατί με έπλησες ότι εσύ μόνο εσύ έκανες αυτά. Νίξε μου! Θα σε ελευθερώσω όταν θέλω. Αντίο. Όταν θέλεις θα πεθάνεις. Και αν βγεις έξω θα βρέχει.